Θα το ξανάκανες? Προφανώς. Βέβαια. Ναι. Σίγουρα. Σιγά. Σίγουρα. Ναι. Η λέξη που τη χαρακτηρίζει είναι κατενθουσιασμένη. Γυρίζει κάθε μέρα και έχει πράγματα να μας πει. Γυρίζει με πάρα πολύ θετικές εντυπώσεις, με ενθουσιασμό για την επόμενη μέρα. Και περνάει πάρα πολύ ευχάριστα και δημιουργικά. Ήταν πολύ ενδιαφέρον και έμαθα πολλά καινούργια πράγματα. Ήταν πάρα πολύ ωραία η εμπειρία μου. Πάρα πολύ. Δεν το περιμένω, μου αρέσει τόσο πολύ βασικά. Βέβαια, θα το ξανακάνω, μου αρέσει πάρα πολύ. Γύρισε κατενθουσιασμένος. Του άρεσε πάρα πολύ όσα έμαθε σε όλη τη διάρκεια. Του άρεσε πάρα πολύ ο προγραμματισμός και κάθε μέρα μου έλεγε και κάτι καινούργιο που κάνατε. Thank you for having me. Ο γιος μου πρώτη φορά τον είδα καλοκαίρι να ξυπνάει νωρίς πρωί με τέτοια χαρά. Γυρνώντας σπίτι, το πρώτο πράγμα κάθε μέρα ήταν να μας πει πόσο ενθουσιασμένος ήταν, να μας περιγράψει τι έκανε, να μας πει πόσο πολύ θέλει να πάει την επόμενη μέρα. Αυτό για μας είναι μεγάλη χαρά.